Σας καλωσορίζω και εγώ με αγάπη και σεβασμό κάθε ένα ξεχωριστά. Χαίρομαι που βρίσκομαι εδώ σήμερα να μιλήσω για το Σύλλογο Ξαναρχίζω. Ένα ευχαριστώ από το Διοικητικό Συμβούλιο, στον κύριο Αδαμόπουλο, που μας εμπιστεύτηκε για τη συνεργασία αυτή. Αισθάνομαι ότι θα έχουμε κι άλλα στο μέλλον να κάνουμε μαζί. Το 2009 η φίλη Εύα Κουτσαρδή ένιωσε την ανάγκη να δημιουργήσει ένα σύλλογο ατόμων με εμπειρία καρκίνου, με αφορμή τη δικιά της συνάντηση με τον καρκίνο. Κάπως έτσι γεννήθηκε το Ξαναρχίζω. Ένας τίτλος διόλου τυχαίος και όπως ήδη πίστευε, η συνάντηση με τον καρκίνο μπορεί να μην είναι απαραίτητα το τέλος, αλλά αρχή ενός νέου τρόπου ζωής. Συνοδοιπόροι της στάθηκαν άνθρωποι που πίστεψαν στο όραμά της και πολλοί σήμερα είναι εδώ ανάμεσά μας. Σημαντική βοήθεια της πρόσφερε σε πρακτικά θέματα η εξέχαστη Ιωάννα Πουρνάρα Ρούμπου με τις γνώσεις στα λογιστικά και όχι μόνο. Ξαναρχίσαμε και συνεχίζουμε στη μνήμη των αγαπημένων μας, Εύας και Ιωάννας, ώστε να μην χαθεί το όνειρό τους. Αναπροσδιορίζουμε με αισιοδοξία τους στόχους του Συλλόγου για να μην αποτελεί προκατάληψη το όνομα της αρρώστιας. Μας αρέσει να βλέπουμε τα πράγματα ξεκάθαρα, δεν είναι κακιά αρρώστια, ούτε η επάρατος νόσος, έχει όνομα όπως όλες οι υπόλοιπες ασθένειες. Ονομάζεται καρκίνος. Το Ξαναρχίζω σε αυτή τη φάση στοχεύει. Πρώτον, να γνωστοποιήσει και να ευαισθητοποιήσει την τοπική κοινότητα για την ύπαρξή του, το σκοπό και τους στόχους του. Δεύτερον, να συμβάλλει στη δικτύωση της κοινότητας μέσα από τη συνεργασία με άλλους φορείς και οργανώσεις. Μια τέτοια πρόσφατη κοινωνική δράση συνεργασίας υπήρξε η οργάνωση αιμονιψίας στις 5 Δεκέμβρη στο Κοινωνικό Ιατρείο. Συνεργασία Κοινωνικού Ιατρείου και πρώην και Κικαρμαία, τώρα και ΦΙΑΤ. Τρίτον, να βοηθήσει την αντιμετώπιση πρακτικών προβλημάτων που αντιμετωπίζουν τα άτομα με εμπειρία καρκίνου. Τέταρτον, να παράσχει στήριξη ψυχοσυναισθηματική στα άτομα που μας ζητούν βοήθεια. Στο πλαίσιο αυτό διοργάνωσε ομάδα συνάντησης αυτογνωσίας, η οποία έχει ως σκοπό την ανάπτυξη της αλληλεγγύης και της αλληλοστήριξης των μελών της και συντονίζεται από ειδικούς ψυχοθεραπευτές. Τα μέλη αξιοποιούν την εμπειρία τους με τον καρκίνο μέσα σε ένα ασφαλές περιβάλλον που το χαρακτηρίζει ο σεβασμός και η απουσία κάθε κριτικής, ώστε να έρθουν πιο κοντά στον εαυτό τους με στόχο να μετασχηματίσουν την αγωνία και το φόβο σε δύναμη. Όλοι μας κουβαλάμε ένα σταυρό, μικρό μεγάλο, που μας δίνεται για να αντλήσουμε δύναμη. Συνήθως επιλέγουμε την αποδυναμοποίηση. Το ζητούμενο είναι αυτό που αποτελεί πρόβλημα να το κάνω πηγή δύναμης, πηγή ζωής. Και πέμπτο, επόμενο βήμα μας είναι η δημιουργία ειδικής δανειστικής βιβλιοθήκης που θα υπάρχει στο γραφείο του Συλλόγου, που θα περιέχει όσο το δυνατόν πιο πλούσια σχετική βιβλιογραφία. Το γραφείο μας, το οποίο παραχωρήθηκε δωρεάν από ευαισθητοποιημένο και έγκριτο μέλος της τοπικής κοινωνίας και που δεν επιθυμεί τη δημοσιοποίηση του ονόματός του, βρίσκεται στην οδό Βασιλής Αμαλίας 20 στο Ισόγειο. Είναι ανοιχτό καθημερινά 10 με 12 από εθελόντριες του Συλλόγου, εκτός Σαββατοκύριακο. Και λειτουργούμε και με ραντεβού όποιος χρειάζεται και έχει ανάγκη. Άλλη ώρα. Κλείνοντας, θα ήθελα να ζητήσω τη βοήθειά σας, ώστε το σποράκι που φύτεψαν οι αγαπημένες Εύα και Ιωάννα και καταφέραμε να το κάνουμε, όπως το βλέπουμε με τη δικιά μας ματιά, ένα όμορφο δέντρο, να γίνει ένα δάσος, στο οποίο θα βρίσκουν καταφύγιο όλοι όσοι συναντούν τον καρκίνο. Δεν μπορούμε να υποσχεθούμε ότι θα πάρουμε τον πόνο από κανέναν. Μπορούμε όμως να δεσμευτούμε ότι θα βοηθήσουμε ώστε το πρόβλημα αυτό να μην το αντιμετωπίζει κανείς πια μόνος του. Το Ξαναρχίζω θα είναι δίπλα σας για να μάθουμε από εσάς και εσείς από εμάς και όλοι μαζί να πορευτούμε για να δυναμώσουμε τη φλόγα της ζωής, τη δύναμη της ψυχής. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα θα ήθελα να καλέσω τον Γιάννη τον Αδαμόπουλο να μας πει για τους ογκολογικούς ασθενείς στο νομό Μεσσηνίας το πρόβλημα